Γεια, Ευτύχης εδώ. Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Απλό βιντεάκι σήμερα και όταν λέμε απλό, 100% απλό, χωρίς καθόλου μοντάζ, σαν να είναι live. Λοιπόν, νεάκια και σήμερα να συζητήσουμε λίγο 2-3 πραγματάκια και αρχικά να πω ευχαριστώ που είστε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλιά σας στα προηγούμενα βίντεο και χαίρομαι που σας αρέσουν αυτά τα λίγο πιο απλά βίντεο που κάνουμε εδώ στο κανάλι. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο με τα νέα της εβδομάδας στα δικά μας, δηλαδή το τι θα παίξει και τα λοιπά και τα ταξίδια κανονίζουμε. Γιατί μου γράψατε στο προηγούμενο βίντεο ότι θέλετε και χώρες στο εξωτερικό και νησιά, αλλά σε κάποιους από εσάς είδα ότι αρέσουν και τα project με τα βουνά. Γι' αυτό πρώτο νέο είναι ότι ένα από τα 10 ψηλότερα βουνά της Ελλάδας που ήταν στο πλάνο, δηλαδή μεταξύ 5ου και 10ου, έγινε το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Μπορείτε να μαντέψετε ποια κορυφή κατακτήσαμε με το Happy Traveler το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, αλλά θα δείτε την επόμενη σεζόν. Για να μαντέψω. Και θα γίνουν λογικά άλλο ένα ή δύο μέσα στους επόμενους μήνες το καλοκαίρι. Τέλος πάντων, έγινε ένα βουνό. Δεύτερον, σχετικά με νησιά, έχουμε κανονίσει ήδη. Πρώτον, ένα σχετικά μικρό ταξίδι, το οποίο θα πάμε σε ένα μεγάλο νησί της Ελλάδας που έχουμε ξαναπάει παλιά, να δούμε μια περιοχή του που δεν είχαμε δει παλιά και επίσης να πάμε να δούμε και δύο σχετικά μικρά νησιά που είναι δεξιά και αριστερά από αυτό το νησί. Για να δω, για μαντέψτε ποιο μπορεί να είναι. Αυτό ένα quiz. Και το δεύτερο quiz είναι ότι πάλι έχουμε κανονίσει να πάμε σε ένα, δεν θα το πω συμπλέγμα νησιών, αλλά είναι ένα κομμάτι συμπλέγματος νησιών της Ελλάδας που έχει 2-3-4 νησάκια που δεν έχουμε κάνει Happy Traveler στο παρελθόν. Είναι ανάμεσα σε νησιά που έχουμε κάνει, αλλά στα δύο μεγαλύτερα συγκεκριμένα και κάποια 2-3 μικρότερα που έχει εκεί πέρα δεν έχουμε κάνει και θα πάμε να κάνουμε σε όλα αυτά τα νησιά. Μπορείτε να μαντέψετε ποια είναι. Και αν κάνουμε και αυτά, νομίζω μετά θα μας έχουν μείνει πραγματικά λίγα για να πετύχουμε το στόχο μας. Τέλος πάντων, λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Ναι, για εξωτερικό ακόμα δεν σας μιλάω. Έχουμε κάποια πλάνα στο νου μας, αλλά δεν θα σποιλάρω πριν πάμε, για να κάνουμε quiz όταν πάμε. Αλλά έχουμε δρόμο ακόμα. Λοιπόν, πάμε λίγο να κάνω ένα update σε σκέψεις σχετικά με αυτό το θέμα με τα τροχόσπιτα. Επειδή γενικά, ξέρετε, πάντα όταν σχολιάζω κάτι, μ' αρέσει να κοιτάω, όχι μ' αρέσει, είναι η φύση μου. Προσπαθώ να ζυγίζω όλες τις πλευρές και να προσπαθώ να καταλάβω γιατί και ποια είναι η μία οπτική και η άλλη οπτική. Πολλές φορές δεν σημαίνει ότι κάτι το πιστεύω, αλλά πολλές φορές προσπαθώ να το αποκρυπτογραφήσω σαν λογική. Τέλος πάντων, επειδή κυκλοφόρησαν κάποιες ειδήσεις σχετικά με το τροχόσπιτο, ότι πέσαν κάποια πρόστιμα, μέχρι και αυτόφορο, πήγαν κάτι τουρίστες για στάθμευση τροχόσπιτου, μου φάνηκε πάρα πολύ extreme αυτό και έχω αρχίσει να πιστεύω, δεν ξέρω, λίγο συνωμοσιολογικά θα το πω, ότι δεν ξέρω, ελπίζω όχι, να μην μπήκε αυτός ο νόμος για να κάμψει αυτό το είδος τουρισμού, αλλά λίγο να συμμαζέψει το πλαίσιο. Αυτό θέλω να πιστεύω. Και γιατί πραγματικά υπάρχουν, όπως ανέφερα και στο άλλο βίντεο, δύο διαφορετικές ομάδες ανθρώπων που κάνουν αυτό το είδους τουρισμό και νομίζω ότι δεν μπορεί όλα να είναι το ίδιο. Και εννοείται το μεγάλο θέμα είναι ότι δεν υπάρχουν οργανωμένα κάμπινγκ μέρη που μπορείς νόμιμα να πας να σταθμεύσεις σε όλη την Ελλάδα και όλο το χρόνο στην Ελλάδα. Αυτό είναι το βασικό θέμα. Και δεύτερον, εννοείται μπορείς να εφαρμόσεις κάποιες απαγορεύσεις έτσι ώστε να μην υπάρχει μόλυνση, έτσι ώστε να μην υπάρχει κατάχρηση ενός χώρου κτλ. Τέλος πάντων, θα περιμένουμε λίγο ακόμα να δούμε. Πραγματικά θα γούσταρα πάρα πολύ να έχω το χρόνο να πάρω και το budget σε πρόστιμα. να πάρω αυτή τη στιγμή να δανειστώ ένα τροχόσπιτο και ένα μήνα να πάω σε όλη την Ελλάδα σε διάφορα μέρη να ράζω για να δω αν θα έρθουν να μας γράψουν. Ας πούμε, σε μέρη κοντά σε θάλασσα, σε βουνά, σε πάρκινγκ, ας πούμε. Δηλαδή, για πείτε μου κάτι, σε ένα πάρκινγκ από αυτά που πας να αφήσεις το αυτοκίνητό σου για να πας να περπατήσεις σε ένα βουνό. Έτσι να κάνεις μια πεζοπορία. Εκεί δεν μπορείς να πας να σταματήσεις, να ετοιμαστείς μέσα, να ντυθείς
στο camper van σου και να ξεκινήσεις να περπατάς. Και μετά όταν γυρίσεις κουρασμένος εκεί να αλλάξεις, να φας κάτι, να πας μια τουαλέτα και να μείνεις και λίγη ώρα και μετά να φύγεις. Αυτό απαγορεύεται? Δεν... Τέλος πάντων, πολύ μεγάλο μπέρδεμα. Πείτε μου τη γνώμη σας. Θεωρώ ότι κάτι δεν πάει καλά. Μου θυμίζει λίγο, δεν ξέρω αν θυμάστε παλιά, δεν ξέρω αν ισχύει καν. Όταν ήμουν μικρός, λέω 15, και πηγαίναμε 15, 17, 18, δεν θυμάμαι, για κάμπινγκ, υπήρχε, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, ένα συγκεκριμένο μέρος της Ελλάδας, μια παραλία πολύ δημοφιλής, που είχε οργανωμένο κάμπινγκ κάπου εκεί στην περιοχή, αλλά αν πήγαινες το καλοκαίρι και ήταν γεμάτο το οργανωμένο κάμπινγκ, έκανες ελεύθερο κάμπινγκ και δεν σου έλεγε κανείς τίποτα. Ενώ αν το οργανωμένο κάμπινγκ είχε θέση, δηλαδή ήταν άδειο, δεν αφήνανε ελεύθερο κάμπινγκ. Δηλαδή πήγαινε αστυνομία και έβαζε πρόστιμα ή τους μάζευε και τους έλεγε πρέπει να πάτε στο οργανωμένο κάμπινγκ. Ενώ αν ήταν γεμάτο, υπήρχε μια έτσι ανοχή. Γιατί πού θα πας, δηλαδή θα έρθει η αστυνομία σου πει πού θα πάω, φίλε, ήρθα για κάμπινγκ, είναι γεμάτο. Θα μου πεις θα πρέπει να έχεις κλείσει. Αλλά νομίζω κάτι τέτοιο έχει μια λογική στην Ελλάδα. Δηλαδή, αν πας σε ένα μέρος με το camper van και έχει μέρος να πας, νόμιμα να μπεις μέσα, να σταθμεύσεις, να πας εκεί πέρα. Αλλά κυρίως σε μέρη παραλιακά που συνήθως έχει το καλοκαίρι κάμπινγκ. Αλλά αν πας σε μέρος που δεν έχει κάμπινγκ ή αν πας εποχή σε μέρος που δεν έχει κάμπινγκ, τι θα κάνεις? Θα έρθει η αστυνομία, θα σου πει απαγορεύεται εδώ πέρα. Δεν θα έπρεπε να μπορείς να πας κάπου νόμιμα? Ή θα σου πει δεν με ενδιαφέρει εμένα, αυτός είναι ο νόμος? Ναι. Τέλος πάντων, νομίζω εκεί είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Και λένε πολλοί, γιατί όχι, αυτοί να πάνε στο οργανωμένο κάμπινγκ. Αλλά σε κάποια μέρη που δεν υπάρχει. Ωραία, λοιπόν, κλείνουμε αυτό το θέμα. Περιμένω πάλι τα σχόλια σας από κάτω. Έτσι πολιτισμένα όπως το κάνετε και στο άλλο βίντεο. Πάμε να πούμε ένα άλλο θέμα σχετικά με τις ψισταριές. Τώρα λέει και νόμος απαγορεύονται οι ψισταριές στα πανηγύρια και προσωπικά γενικά τα πανηγύρια. Θεωρώ ότι είναι ένα κομμάτι του πολιτισμού μας. Δηλαδή αυτό το πράγμα που γίνεται τα καλοκαίρια και πολλές φορές με την εκπομπή έχουμε δείξει να πετυχαίνουμε εκεί πέρα, ψήνουν σουβλάκια, γουρνοπούλες, χαμός. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Και εδώ πάλι βλέπω ένα θέμα προκύπτει. Δηλαδή αν παίξει κάτι με χαλασμένο φαγητό ή έχει τηρηθεί μια λάθος διαδικασία ή οτιδήποτε, ποιος είναι υπεύθυνος? Λογικά είναι ο σύλλογος που διοργανώνει αυτό, αλλά πολλές φορές αυτοί οι σύλλογοι δεν μπορείς επίσημα να τρέξεις κάποιον και επίσης λένε σαν δικαιολογία το θέμα της να φορολογούνται όλα αυτά. Τώρα να φορολογούνται, να αγοράζουν ο κόσμος σουβλάκια, να κόβονται αποδείξεις, αυτό έχει μια βάση, αλλά από την άλλη σκέψου ότι σε τέτοιες καταστάσεις πάρα πολλοί δουλεύουν εθελοντικά, δηλαδή χωρίς ασφάλεια κάτι τέτοιο, απλώς βοηθάνε το σύλλογό τους για να βγάλουν κάποια λεφτά, για να μπορέσουν, δεν ξέρω, με αυτά τα λεφτά να κάνουν κάποια πράγματα σαν σύλλογοι στο χωριό κτλ. Και πάλι εκεί πέρα δημιουργείται ένα πρακτικό θέμα. Νομίζω ότι ίσως μία λύση θα ήταν, ας πούμε, όλοι αυτοί οι σύλλογοι, δεν ξέρω, νομίζω δεν γίνεται, να πάρουν επίσημη άδεια, όχι catering, αλλά παρασκευής φαγητού, έτσι ώστε να ακολουθούν τους κανονισμούς, αλλά και αυτό έχει, μου φαίνεται δύσκολο. Μια άλλη λογική θα ήταν ο σύλλογος όχι catering, κανονικό catering να έρθει από αυτά που πηγαίνουν στους γάμους, αλλά να συνεργαστούν με ένα εστιατόριο της περιοχής που θα παρέχει το επίσημο του πράγματος, το να κόβει τις αποδείξεις, να φέρει τα κρέατα ωραία από τα ψυγεία με όλους τους κανόνες υγιεινής, να βάλει εκεί πέρα που θα ψήσουν, αλλά πάλι το προσωπικό έχει... είναι πολύ μπέρδεμα αυτό. Δεν ξέρω, πραγματικά και αυτό θέλω να δω πώς θα λειτουργήσει και ελπίζω να μην υπάρξουν θέματα. Και ναι, δεν ξέρω. Στο τέλος, ακόμα και αν κάποιος ψήνει τσικνοπέμπτη έξω από το μαγαζί του για να κεράσει τον κόσμο, μπορεί πάλι το ίδιο θέμα. Πείτε μου τη γνώμη σας. Δεν ξέρω, πολύ μπερδεμένα πράγματα είναι αυτά. Φαίνεται από τη μία ότι είναι έτσι λίγο για να νοικοκυρέψουν τη χώρα, αλλά πολλές φορές δημιουργούνται άλλα προβλήματα και ναι, τέλος πάντων, πείτε μου τη γνώμη σας.
Αυτή την εβδομάδα έχουμε το δεύτερο μέρος Happy Traveler στη Βόρεια Ιρλανδία. Είναι το καλό, το λέω καλό γιατί έχει τα φοβερά τοπία, εξαιρετικό road trip στη βόρεια ακτή της Βόρειας Ιρλανδίας, με εκείνο το φανταστικό μονοπάτι του γίγαντα και μια τέλεια πεζοπορία πρωινή στη βόρεια ακτή με απότομα έτσι, δραματικά βράχια από αυτά που μας αρέσουν στο Happy Traveler. Και έχει και το Derry, London Derry, που και αυτό έχει μεγάλο βάρος έτσι, στην ιστορία των ταραχών της Βόρειας Ιρλανδίας. Αυτά. Περιμένω τα σχόλιά σας. Πείτε μου από κάτω τη γνώμη σας. Καλή επιτυχία στην BAM FC, στα play-off. Δεν έχουν ξεκινήσει καλά, αλλά θέλω να πιστεύω ότι θα πάνε καλύτερα. Στα νέα των ημερών κυκλοφόρησε το Mavic 4, το καινούριο drone. Ξέρω θα γράψετε φτύγει, θα το δούμε. Κάποια στιγμή ναι. Αλλά νομίζω τώρα με αφορμή που έχουμε ξεκινήσει έτσι αυτά τα βιντεάκια ξανά, θα κάνουμε αρχικά ένα βιντεάκι γενικά τεχνολογίας με άλλα πράγματα. Έχω κιόλας να παραλάβω ένα πακέτο με πράγματα που θέλω να σας δείξω και επίσης κάποια άλλα έτσι upgrade που έχουμε κάνει τελευταίο καιρό στον εξοπλισμό και στον τρόπο που λειτουργούμε σε αυτό το κομμάτι, αν σε ενδιαφέρει φυσικά. Λοιπόν, αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και σήμερα. Εγγραφή στο κανάλι, like, σχόλιο από κάτω και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια! Χωρίς κάτω βίντεο, κλείνω τώρα την κάμερα. Μια χαρά ήτανε. Δεν μπερδεύτηκα πολύ, άρα μπορεί να παίξει όπως είναι.